φως τουλάχιστον. Πώς θα πήρε ο γαμπρός στο σπίτι. Έτσι όπως είσαι δεν παίρνει ούτε κλέφτης. Αφού ρε παιδιά πέρυσι έκανε το λάθος και μπήκε ένας κλέφτης στο σπίτι. Και όπως έχει τη συνήθεια η Χρυσάνθη να μην κοιμάται, γυρίζει με ένα κερί στο χέρι, σαν το μιαούλι των πικολιδί. Έρχεται ρε παιδιά ο χριστιανός, μούρι με τη Χρυσάνθη. Το κακομοίρι. Επειδή σίγουρα δεν είναι κονιάκι να το συνεπέρω. Αφού μόλις νύχτει ο χριστιανός μου λέει, παίρνοντας στο σπίτι σου είχα ανάγκη από λεφτά. Βγαίνοντας έχω ανάγκη από ψυχολόγο.